Η Γενική Διεύθυνση Καταπολέμησης του Οργανωμένου Εγκλήματος της Βουλγαρίας και η Εισαγγελία της πόλης της Σόφιας ανακοίνωσαν ότι 35 Βούλγαροι συνελήφθησαν για διακίνηση αρχαιοτήτων στο πλαίσιο μιας διεθνούς έρευνας στην οποία συμμετείχε η Europol. Πολλοί κυνηγοί θησαυρών, έμποροι και διακίνητες υψηλού επίπεδου συνελήφθησαν τόσο στη Βουλγαρία όσο και αλλού στο πλαίσιο μιας συντονισμένης επιχείρησης που πραγματοποιήθηκε σε 8 χώρες. Because of the complexity of the case and the intensive investigation measures needed, we have proposed to set up a kind of an operational task force with Bulgaria, Europol, but also European and non-European countries. 30 час се провежда полицейската операция, още не е приключила. На терен имаме над 220 служители на ГДБОП, които извършват множество процесуални следствени действия, предимно претърсване и изземване, както и от прокуратурата казаха, това са на жилища, офиси, различни имоти, моторни превозни средства. Το εγκληματικό δίκτυο λειτουργούσε για 16 χρόνια σε όλη τη Δυτική Ευρώπη, τις Ηνωμένες Πολιτείες και τα Βαλκάνια. Έχουν πολλούς υπεργολάβους σε άλλες χώρες με διαφορετικές ειδικότητες και επαγγέλματα. Στην Ελλάδα, αρχαιολόγοι και καθηγητές συνελήφθησαν αφού τα στοιχεία έδειξαν ότι εμπλέκονταν στο σχέδιο. Общата стойност е над 100 милиона евро на откритите вещи на черен пазар. Това не е цена, която е определена на нормалния пазар на артефакти. Още повече говорим за артефакти, които са придобивани незаконно. Някои от тях, голямата им част, от нелегални разкопки в района на Балканските държави, така също и в Италия. Εκτός από τη διεθνή διακίνηση ιστορικών αντικειμένων αξίας, τα μέλη της ομάδας ερευνώνται επίσης για νομιμοποίηση εσόδων από παράνομες δραστηριότητες και άλλα οικονομικά αδικήματα.